με τίτλο «Βαριά βαλίτσα». Βαριά βαλίτσα σήκωσα για να τη μεταφέρω, στο τέλος της ανηφοριάς συνάντησα ένα γέρο. Πού πας τσιμάκο παχουλέ με τη μακριά κοτσίδα? Είχα μακριά κοτσίδα πριν το κεφαλικό. Πάω παππούλι μακριά, να βρω την κλειτορίδα, να βάλω τα κουπόνια μου, τα εφημεριδένια, μπας και κερδίσω το Chris Craft και φύγω για τα ξένα μου. Την είχε δώσει. Θέλω να φύγω τα μνημόνια, όλα τα κομματόσκυλα, δεν θέλω σκοτώ να φύγω. Κάνει ο γέρος μια βουτιά, μου αρπάζει τη βαλίτσα και απέμεινα χωρίς Chris Craft. Μια μικρή τελίτσα που ενώνεται με τις γραμμές μέχρι να βγει το σχήμα ενός ξεβράκου του παπά δαίμονα με ορίτσα. Ξυπνάω και βλέπω δίπλα μου τη σύζυγό μου Ρίτσα. Σηκώνομαι κακήν κακός, λένομαι, κατουράω και αρχίζω πάλι από την αρχή τα άπαντα του Μάου. Ευχαριστώ. Ένα πόλεμο με δεύτερες και τρίτες αναγνώσεις, δεν προλαβαίνω τώρα να το αναλύσω. Η φθορά της ύλης, έτσι. Ο γέρος, η μισή να πούμε, το κοκαλάκι της κλειτορίδας είναι πολλά. Να πω και ένα άλλο πιο σύντομο, πιο εύκολο και βγάζει και περισσότερο γέλιο, με τίτλο «Ιστορικός υλισμός». Δεν γνωρίζω πολλά πράγματα για τους Ινδιάνους, έχω ακούσει όμως επανειλημμένα για την πίπα της ειρήνης. Και σκέφτομαι, για να είναι τόσο ξακουστή και διάσημη, θα πρέπει να ήταν μεγάλη τσιμπουκλού αυτή η ειρήνη. Κάνω βουτιές, εγώ με εικόνες, φουσκώνω τα βυζιά που με ορμόνες. Θέλω να γίνω σαν Αμερικάνος, μ' αρέσει στα κρυφά το Μητροπάνος. Έλληνας, εγώ Έλληνας. Μαράθηκη λουδιά στο νυχιά και ψιλοσηκωτούλια λεμονιά. Στα σαρόλα δεν σφάζουνε άρνια, δεν πάει το παπάκι στην ποταμιά. Τι παπαλάβρε να γυμνεί, χαϊδεύει δώρο συσκευή σε ένα τηλεπαιχνίδι που λυμμένο. Πουλάκι ξένο, πουλί χαμένο, που το όλοι τα σπλάχνα και βγάζω άχνα. Και όταν δεν τραχτίζω με ζωνέτες, θα κάνω τα παιδικά μου μαριονέτες σε ένα κλουβί γραφείο σαν αγρίμι και στο άκελο που ποταξίμι. Έλληνας, εγώ Έλληνας. Μαράθηκη λουδιά στο νησιά και ψιλοσηκωτούλα λεμονιά. Στα σάλωνα δεν σφάζουνε άρνια, δεν πάει το παπάκι στην ποταμιά. Τι παπαλάβρε να γυμνεί, χαϊδεύει δώρο συσκευή σε ένα τηλεπαιχνίδι που λυμμένο. Πουλάκι ξένο, πουλί χαμένο, που τρώει τα σπλάχνα, δεν βγάζω άκρα. Μου πιάσε τη φτέρνα, μπερδεύω το τσουκμός με την καβέρνα. Πάνω του τάφου μου το κυταρίσει, μαύρη χελώνα με έχει καπουρίσει. Έλληνας, εγώ Έλληνας. Μαράθηκη λουδιά στο νυχιά και ψιλοσηκωτούλα λεμονιά. Στα σάλωνα δεν σφάζουνε άρνια, δεν πάει το παπάκι στην ποταμιά. Τι παπαλάβρε να γυμνεί, χαϊδεύει δώρο συσκευή σε ένα τηλεπαιχνίδι που λυμμένο. Πουλάκι ξένο, πουλί χαμένο, που τρώει τα σπλάχνα, δεν βγάζω άκρα. Σας ευχαριστούμε αγαπητοί φίλοι. Σαφείς επιρροές του στο τραγούδι που μόλις ακούσατε στο Νεοέλληνα από τα δημοτικά τραγούδια, Πουλάκι ξένο, μητέρα σπλάχνα κτλ.
Θυμάμαι το πρώτο τραγούδι το δημοτικό που με συγκίνησε, ήταν αυτό που έλεγε, δεν το θυμάμαι ακριβώς, θα προσπαθήσω, που λέγε «Θέλω το γιο μου που είναι μπουστράκι και ζει στο Άμστερνταμ, το καημένο που είναι πρεζάκι και ζει στο Άμστερνταμ». Αυτά τα δημοτικά, μετά κάτι γυφτολαϊκά μεταφύσεις με επηρέασαν πάρα πολύ. Χούντα, πολύ φλάουτο στη Χούντα, πολύ φλάουτο. Με κόκοτα τσιτσίκεν τότε, ο μπαμπάς βέβαια, τη φαβορίτα. Ωραία τραγούδια. Μας πάσαν τα νεύρα κάποια στιγμή, τα κύθρα να πάνε να γαμηθούν. Μετά το έντεχνο, να πούμε, το καρκίνωμα του ελληνικού τραγουδιού. Ο Λεπά, ο Λεπά του εντέχνου, μιλάμε τον Ελευθέριο τον Παπαδόπουλο, έχει κάνει μεγάλη ζημιά. Δεν φύγετε στην Απά, να μπίχλα. Ζήσαμε πολλά, έχουμε υποφέρει πολύ εμείς που ασχολούμαστε με το τραγούδι, αγαπητοί φίλοι. Μετά ήρθε αυτή η Λέλαπα από τα δυτικά προάστια, τα βάθη του Εγάλα από πίσω από τα Αγίου Σαλαρτίνου. Κάτι πίξ-λάξ, κάτι πρίγκιπες που νομίζω ήταν πρίγκιπες αυτοί. Της δυτικής όχθης, εδώ μεταξύ πίσω από το ποτάμι, λέει, δεν υπάρχει ποτάμι. Έχουμε σκεφάσει με προβλήματα να πάμε. Είναι αυτοί νομίζω ότι είναι πρίγκιπες, έχουν διαλυθεί 40 φορές, 42. Έχουν διαλυθεί και βγαίνουν διάφορα εξαυλώματα όπως το σπογκό της εγκεφαλοπάθεια, διάφορα σπογκό. Τα σόβρακα με παντελόνια, διάφορα περίεργα με κατάθλιψη. Αυτό που είναι στο δάσος χαμένη και υποφέρει κατάθλιψη μόνο. Θέλει να ακούσει τέτοια μια μουσική υπόκρουση. Η ποίηση μελοποιημένη, εμένα επειδή ασχολούμαι και με το άθλημα αυτό να πούμε, της ποιήσεως, που είναι ίηση, έτσι με το ποιή, μπροστά το ποιή το γράμμα. Ασχολούμαι με αυτό σε ελεύθερο χρόνο μου, γιατί με λίγα τις κουβέντες μπορεί να βρεις πολλά πράγματα. Προσωπεί το μεγάλο βήμα, όλα τα μια είναι ωραία. Ο αντέδρασε μια πελάτησα και του εξέφερε το δικό της μουνί για ένα ωραίο. Και είπε όλα τα μουνιά είναι ωραία, εκτός από το δικό της, μετά το δικό γενικότερα, ας πούμε, γιατί εσπίνεις αμφιβολία και βγάζει και κόμενες, είναι ο σκοπός ο βαθύτερος της τέχνης. Και επανέρχομαι στα τραγούδια, αυτό από ποίηση που με συγκλώνησε, αυτό του ο Σταυρός του Νότη. Ο Σταυρός το κουβαλάμε ακόμα το Σταυρό του Νότη, λίγο λογοθάς και ο Σταυρός του Νότη που λέγε «Πρώτο ταξίδι μου τύχε μαύρος από κόλλο». Δηλαδή πόσο μπροστά πρέπει να είσαι, έτσι για να μπορέσεις να περιγράψεις με τέτοια εμπειρία. Τι μαρκώνεις πρέπει να είσαι, πρέπει να είσαι πολύ σημαντικό. Μετά βέβαια και άλλα σημαντικά τραγούδια, με τη Χρήσπα ένα που μάλιστα έχω ξεχάσει το. Και εγώ έχω βάλει το γαμάτι γιατί χανόμαστε. Κόκκινη σταυρή στις πόρτες, πάτσι και φρικιά στις κόντρες και χιλιάδες παπάκια με βενζίνα στην άσφαλτο, κόμενες ολοκαμάρι, όλοι άντρες πρώην φαντάρι, μια ζωή θητεία, ξεφτύλα και βόλεμα. Χανόμαστε. Γιατί χανόμαστε. Χανόμαστε. Φυλακές, ψυχιατρία, εργοστάσια, νεκροταφεία και το βράδυ στις ταβέρνες, ρετσίνα και αντάρτια. Καταναλωτικά γουρούνια μας κρέμασανε κουδούνια. Αν δεν μπεις στο κοπάδι, πίσα και κούκουνα. Γιατί χανόμαστε. Χανόμαστε. Γιατί χανόμαστε. Χανόμαστε.
Ευχαριστούμε. Έχει το κεφάλι μου να πούμε «Έχει γεμίσει ασφιχτικά, δεν σκατάει η Ελλάδα όσα πάνω και ο Γιώργος κυβερνάει απ' το κάνω». Να πούμε και κάνα πολιτικό. Το μεγάλο πρόβλημα, παραλαμβάνω, εκτός από μένα και το Ρέμο και όχι την Μπάστα, η Μπάστα δεν έχει κατέβει ακόμα, η Τζούλια που είναι λίγο παρακάτω, έχω να πω ότι έχει κατέβει και η Νέα Δημοκρατία, ξέρεις αν το αναφέρω. Έχει κατέβει η Νέα Δημοκρατία, τα νίκια ήταν πανάκριβα, τα νεοκλασικά στη Κυριακή, δεν μπορεί να τα πληρώσει πια. Έχει και καλά δηλαδή αυτό. Είναι ωραία να δεις το από πάνω Παναγιωτόπουλο να πούμε με μινάκι, ξυρισμένη γάτα. Άλλο χάι, είναι και κοντός. Είχε πολύ. Κοντοβούλωμα. Ο Σπάνος. Το πρόβλημα είναι ότι δεν κατεβαίνει ο Περισσός. Είχαν συμφωνήσει και υπήρχε μια συμφωνία όλων των κομμάτων να κατέβουν όλοι εδώ να φτιάχνουν τα νίκια για να δείξουν ότι ενδιαφέρονται για το καλό του κόσμου. Και η Αλέκα δεν κατεβαίνει με τίποτα. Δεν κατεβαίνει η Αλέκα, έχει το μουστάκι του Στάλιν στην τσάντα του και δεν το κάνει το χτενής, το κάνει αφέληση. Εδώ πολύ αφέλη. Και ο Περισσός εδώ μεταξύ δεν φεύγουν γιατί υπάρχουν και μεταφυσικοί λόγοι, είναι στοιχειωμένο εκεί το σπίτι του λαού. Κάτω εκεί στον Ποδονύφτη να πούμε, όταν το χτίζανε στα καλούπια, οι καλυπατζίδες δύο είχαν σκοτωθεί, θα μένει μέσα. Αυτό μεταξύ μας θα πούμε παράξω, δεν θέλω να μιλήσω. Και δεν κατεβαίνει η Αλέκα, εκεί οι εκοπάδες του Περισσού, οι άλλοι αριστιτζίδες. Ένα πρόβλημα της Ελλάδας ότι αυτοί γυράσκουν αηδιασκόμενοι. Υπάρχουν και φωτεινές εξαιρέξεις από ένα τραγουδάκι για τον άνθρωπο με το βαρύφανο.